το έγκυρο. Αχα, γεια. Είναι ο 12ος πίθηκος. Γεια. Ήτανε πράγματα τρελέ που δεν μπορούσα να πω. Ήτανε σκέψεις που με κρατούσαν κάτω καιρό. Για την κουλτούρα που νιώθω, για όλα αυτά που αγαπώ. Για τους δρόμους που έχω κολλήσει και εκπροσωπώ. Με παρεξήγησαν, μου είπαν άραξε ρε εσύ. Σιγά που έχεις μεγαλώσει στην Αμερική. Δεν ασχολούμαι μαζί τους, είναι κουτί. Για τη βία και αλητεία είδανε μόνο στην TV. Εγώ δεν μίλησα ποτέ μου για γκέτο. Εγώ το δήλωσα απλά ότι θέλω το μπλαντ μου σκέτο. Δεν έχω είδωλα φωνιάδες ραπάδες που βγάζουν φράγκα, αμάξια και δολάρια κατά χιλιάδες. Εγώ μιλάω απλά απ' τη γειτονιά τελικά. Σ' όλο τον κόσμο τα ίδια σκατά. Παίζουν αλάνια, παίζουν μπάτσι, παίζουνε και πουλιά. Παίζουν ρουφιάνοι και παντού ναρκωτικά. Παιδιά που το χάρο ανταμώσανε νωρίς. Πάρτα καβατζωμένα αν θέλεις κάπου να πιείς. Πουτάνες αν θέλεις εύκολα να γαμηθείς. Φωνές που δεν σ' αφήνουν τα βράδια να κοιμηθείς. Έτσι πάει το πράγμα, είναι απλό να το δεχτείς. Άμα το ζήσεις μετά δεν μπορείς να του κρυφτείς. Είναι ένα στάμπα που την κρύβεις, μα στην πλάτη κουβαλάς. Τώρα μεγάλωσες.